time για το πώς ξεκίνησα να φτιάχνω τις εικόνες Αγίων από υγρό γυαλί. Αρχικά, μία φίλη μου ζήτησε να της φτιάξω έναν δίσκο από υγρό γυαλί. Δεν είχα επαφή με το υγρό γυαλί καθόλου, η αλήθεια είναι. Το γνώριζα μόνο ως υλικό ως εκεί. Και εννοείται δεν της είπα όχι, γιατί μου αρέσει πάρα πολύ να πειραματίζομαι με νέα πράγματα. Γενικά σχολιόμουν πάντα όμως με χειροποίητα, τα πάντα κάτι έφτιαχνα. Μπαίνοντας και ψάχνοντας και μαθαίνοντας για το υγρό γυαλί, γνώρισα έναν κόσμο ο οποίος ήταν πραγματικά υπέροχος, είχε μια πολύ ιδιαίτερη ομορφιά όλο αυτό και θέλησα πάρα πολύ να ασχοληθώ με αυτό. Όσο περισσότερο το έψαχνα, τόσο περισσότερο μου άρεσε. Μέσα σε αυτό, πέρα από τα διακοσμητικά στοιχεία που υπάρχουν άπειρα πράγματα να κάνεις με το υγρό γυαλί, πραγματικά από τραπέζια, κοσμήματα, αντικείμενα, ό,τι μπορείς να φανταστείς. Ήταν όλα πανέμορφα πραγματικά, αλλά εγώ είχα την ανάγκη να δημιουργήσω μέσα σε αυτό κάτι το οποίο θα μένει και θα έχει πραγματικά μεγάλη ουσία. Αυτό για μένα ήταν οι εικόνες Αγίων. Οπότε είπα ότι θα το κάνω. Ήταν εντελώς αντιφατικά μεταξύ τους, δύο εντελώς διαφορετικά στοιχεία. Το ένα ήταν μοντέρνο, σύγχρονο, ήταν εντελώς διαφορετικό και το άλλο ήταν παραδοσιακό. Ήθελε σεβασμό, ήθελε ιδιαίτερη προσέγγιση σε αυτό το κομμάτι και ήθελε μια πολύ ειδική μεταχείριση, γιατί δεν ήθελα να κάνω κάτι το οποίο θα προσβάλλει, θα μειώσει κάτι που είναι τόσο σημαντικό, τη θρησκεία μας δηλαδή. Ξεκίνησα να βάζω αυτά τα δύο στοιχεία που εμένα μου άρεσαν και τα είχα πραγματικά μέσα μου, το καλλιτεχνικό κομμάτι και το κομμάτι το θρησκευτικό. Και έτσι το αποτέλεσμα που δημιουργήθηκε ήταν πραγματικά για μένα ήταν εντυπωσιακό. Το αγάπησα, ένιωσα ότι με εκφράζει αυτό το πράγμα, ένιωθα ότι κάνω κάτι το οποίο είναι 100% πάνω σε εμένα, ένιωθα ότι αυτό που δημιουργείται είναι κάτι το μοναδικό και πραγματικά θέλησα να βρω τον τρόπο να μπορέσω να σας το δείξω. Η ανταπόκριση που δείξατε ήταν απερίγραπτη. Πραγματικά ποτέ δεν πίστευα ότι θα το αγαπήσετε κι εσείς τόσο πολύ αυτό το πράγμα. Και δεν κρύβω ότι δυσκολεύτηκα πάρα πολύ για να φτάσω σε αυτό το σημείο, γιατί το υγρό γυαλί για να το μάθεις δεν υπάρχει κάποια σχολή να πας. Το υγρό γυαλί πρέπει να το μάθεις κυρίως μόνος σου. Μόνος σου πρέπει να πειραματιστείς, μόνος σου να δεις κάποια πράγματα. Βέβαια, από όσο βλέπω, υπάρχουν κάποια σεμινάρια. Τότε που εγώ ξεκίνησα δεν είχα βρει κάτι για να με βοηθήσει κανένας, οπότε ήταν κάτι το οποίο μου έκανε και καλό εν τέλει, γιατί μέσα από τη δική μου προσωπική έρευνα κατάφερα να λύσω όλα τα προβλήματα που δημιουργούνται, κατάφερα να φτάσω σε ένα σημείο στο οποίο να μην χρειάζομαι και να μην έχω την ανάγκη να μου δείξει κάποιο. Εννοείται ότι όλη αυτή η εξέλιξη ήρθε μετά. Δεν θα μπορούσα χωρίς τον Κώστα να εξελίξω αυτό το πράγμα και να προχωρήσω και να φτάσουμε μαζί σε αυτό το επίπεδο. Γιατί όσο το αγαπούσατε περισσότερο όλο αυτό που κάνουμε, γιατί πλέον το κάνουμε μαζί, όσο περισσότερο βοήθεια ήθελα κι εγώ, γιατί δεν μπορούσα να ανταπεξέλθω σε αυτό το κομμάτι μόνο μου. Μαζί με τον Κώστα καταφέραμε και φτάσαμε τις εικόνες σε ένα επίπεδο που πλέον είναι αναλύωτη στο χρόνο, που είναι κάτι το οποίο κάποιος θα το πάρει και θα το έχει. Έχουμε δουλέψει πάρα πολύ πάνω σε αυτό, έτσι ώστε να μπορούμε να ξέρουμε ότι θα πάρετε κάτι στα χέρια σας και θα το έχετε για όσο το δυνατόν περισσότερα χρόνια. Δεν σταματάμε ποτέ να το εξελίσσουμε, γιατί είναι κάτι το οποίο το αγαπάμε πραγματικά. Αυτή είναι η δουλειά μας πλέον, αλλά για μας έχει μεγαλύτερη ουσία και είναι βαθύ το νόημα για μας που το κάνουμε, το θέλουμε και το πιστεύουμε πολύ. Δεν είναι καθαρά εμπορικοί λόγοι, να το θέσω έτσι. Ευχαριστούμε για όλη αυτή τη στήριξη που μας έχετε δείξει, πραγματικά, γιατί χωρίς εσάς επίσης δεν θα μπορούσε να γίνεται αυτό και να συνεχίζει να υπάρχει. Και όσο συνεχίζετε να μας στηρίζετε κι εσείς σε αυτό που κάνουμε, εμείς θα συνεχίσουμε, δεν θα σταματάμε. Πρώτα ο Θεός, να είμαστε καλά, δεν θα σταματάμε να δημιουργούμε εικόνες, γιατί είναι κάτι που το αγαπάμε, το αγαπήσαμε και το κάνουμε μέσα από την καρδιά μας πραγματικά, για όλους εσάς και για εμάς φυσικά.